Η Μαρία Κορινθίου είναι παρουσιάστρια της φετινής εκδήλωσης Γυναίκες της Χρονιάς. Καλά, τι λες τώρα? Ποια είναι η Μαρία Κορινθίου, την ξέρει η μάνα της? Μιτσάκη, κάτσε ήσυχα, δεν μπορώ να δουλέψω. Με τσάξεις ρε Δήμητρα. Για το Μαράκι μιλάτε? Ναι, για το Μαράκι. Είναι εξαιρετικό κορίτσι. Μη μου πεις. Ναι, είναι πελάτησά μου, έρχεται τακτικά. Προσέχει την επιδερμίδα της, κάνει τις περιποιήσεις της. Έτσι είναι κορίτσια. Η θηλυκότητα θέλει θυσίες. Έλα, Μιτσάκη, μην κουνάς, άλλο σε παρακαλώ, έλα να τελειώνουμε. Με τσάξεις ρε Δήμητρα, άσε με. Έλα τώρα, σε ένα λεπτό σου βάζω και τη μασκούλα και είσαι έτοιμη. Θύμισέ μου να τη ρίξουμε και αυτή στην πυρά. Κοίτα! Κοίτα!